Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 5η, 4 Μαΐου του 2023. Ασφαλώς το κύριο θέμα, το πρώτο μας θέμα θα είναι η επίθεση με τα 2 ντρόν που έγινε στο Κρεμλίνο, εκεί στη σημαία που θεωρείται και ο ομφαλός της Ρωσίας, στο κέντρο της Ρωσίας. Μια επίθεση που έγινε το βράδυ της Τρίτης, προχθές δηλαδή, προς Τετάρτη. Ένα μεγάλο θέμα, απασχολεί τους πάντες, άρθρα γράφονται δεκάδες, εκατοντάδες, μπορεί και χιλιάδες σε όλο τον κόσμο. Προσπαθήσαμε να μαζέψουμε τι λέει η Δύση, τι λέει η Ουκρανία, τι λέει η Ρωσία. Εν πάση περιπτώσει, εμείς θα σας πούμε τη δική μας, όχι άποψη, ανάγνωση των γεγονότων. Το ότι έπεσαν τα 2 αυτά ντρόν εκεί ακριβώς, όπως είπαμε, στη σημαία στο Κρεμλίνο, δεν αμφισβητείται. Όπως επίσης και ότι είχαν και μία μικρή ποσότητα εκρηκτικής ύλης ή μεγάλη, δεν ξέρω, αλλά από τις εκρήξεις δεν θεωρείται μια ποσότητα που μπορεί να προκαλέσει μεγάλες ζημιές. Άρα έχουμε 2 ντρόν που έπεσαν και μάλιστα καταστράφηκαν ακριβώς στο ίδιο σημείο. Πιθανότατα από αντίμετρα, ηλεκτρονικά αντίμετρα ή από κάποιο σύστημα αντιντρόν καταστράφηκαν. Τώρα, υπάρχουν οι εξής πιθανότητες, δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο, είτε εκτοξεύτηκαν από το έδαφος της Ρωσίας, είτε εκτοξεύτηκαν από το έδαφος της Ουκρανίας. Ας πάρουμε το ασθενές ενδεχόμενο, κατά την άποψή μου, κρίσιμο είναι αυτή, ότι εκτοξεύτηκαν από το έδαφος της Ρωσίας. Αυτό τι σημαίνει? Ότι τα εκτόξευσαν, υπάρχουν 3 περιπτώσεις. Είτε διείσδησαν Ουκρανοί δολιοφθορείς και τα εκτόξευσαν, είτε Ρώσοι αντικαθεστωτικοί, εναντίον του Πούτιν δηλαδή, είτε το έκανε το ίδιο το κράτος για να πετύχει τους δικούς του στόχους. Ποιοι μπορεί να είναι αυτοί? Αν το έκαναν οι Ουκρανοί θα το δούμε μετά. Αν το έκανε η αντιπολίτευση θέλει να χτυπήσει τον Πούτιν, εάν το έκανε το ίδιο το κράτος, τότε θέλει να δημιουργήσει προϋποθέσεις για να κτυπήσει κυβερνητικά κτίρια, ίσως και τον ίδιο το Ζελένσκι μετά από αυτήν την ενέργεια. Γιατί θα δείτε συνέχεια έχουμε ανάλογες δηλώσεις. Πόσο πιθανό είναι αυτό? Αυτό είναι, θα έλεγα, το ασθενές ενδεχόμενο να έγινε μία προβοκάτσια. Γιατί? Διότι έχουμε τρομερό πλήγμα στο κύρος της Ρωσίας. Δηλαδή δεν θα μπορούσε η Ρωσία να κάνει, εκτίμηση μιλάμε, να κάνει μία ενέργεια να καταρακώσει το δικό της κύρος, ότι δηλαδή σαν να έκανε η Αμερική μία προβοκάτσια και να κτυπούσε στο Λευκό Οίκο και να έλεγε ότι μου το έριξαν οι Μεξικάνοι, ξέρω εγώ. Εν πάση περιπτώσει παραμένει ένα ενδεχόμενο. Πάμε στην άλλη πλευρά τώρα. Ότι αυτό εκτοξεύθηκε από το ουκρανικό έδαφος και κατέληξε εκεί που κατέληξε. Καταρχάς υπάρχει μια αντικειμενική διαπίστωση ότι αν μπορούν να πλήξουν την Μόσχα με μη επανδρομένο αεροσκάφος αξίας μερικών χιλιάδων ευρώ, 7.000 ευρώ λένε, κινέζικο λένε ότι ήταν, διότι όπως ξέρετε τα κομμάτια τα μάζεψαν ήδη και κάνουν ανάλυση και στα τμήματα όσα έχουν απομείνει τι κατασκευής είναι, λένε ότι είναι κινέζικο και στην εκρηκτική ύλη μπορούν πιθανόν να βρουν και από πού προέρχεται η εκρηκτική ύλη. Εδώ λοιπόν δικαιώνουν αυτή η επίθεση, δικαιώνει τη Ρωσία που είναι αντίθετη στην ένταξη της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ και στην τοποθέτηση πυράβλων του ΝΑΤΟ, για παράδειγμα στο Χάρκοβο, θα δείτε μετά τι έγινε στο Χάρκοβο, διότι σκεφτείτε αν ένα αντικείμενο υπτάμενο αξίας 7.000 ευρώ δολαρίων φτάνει στη Μόσχα, σκεφτείτε τι γίνεται με τους πυράβλους και τα πυρηνικά, έτσι. Άρα είναι μια αντικειμενική διαπίστωση αυτή. Πάμε τώρα να δούμε αν εκτοξεύτηκε από την Ουκρανία, ποιος μπορεί να το εκτόξευσε. Καταρχάς να πούμε ότι το τελευταίο διάστημα έχουμε δεκάδες τέτοια περιστατικά με επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη από την Ουκρανία. Για δεκάδες, έτσι, πολλές δεκάδες. Και ορισμένες από αυτές τις επιθέσεις είναι και επιτυχημένες. Δηλαδή, κτυπήματα ακόμα και στον ναύσταθμο, κτυπήματα σε αποθήκες καυσίμων, 40.000 τόνοι κάηκαν εκεί στη Σεβαστούπολη, καταστράφηκε και η εγκατάσταση. Κτύπημα πάλι σε διηλιστήριο στο Κρασνοντάρ, κτύπημα σε αποθήκη καυσίμων στο Κρασνοντάρ,
που είναι απόσταση περίπου ίδια, σύνορα ουκρανικά Μόσχα, σύνορα ουκρανικά Κρασνοντάρ. Στο Μπριάνσκ είχαμε πάλι, υπάρχει μάλιστα και ένας χάρτης που δείχνει σε πόσα σημεία έγιναν επιθέσεις με drones. Άρα αυτά δεν μπορούμε να πούμε ότι τα ρίχνουν άνθρωποι που δεν ελέγχονται από το κράτος. Άρα υπάρχει μία διαδικασία και υπάρχει και μία πρωτοβουλία που λέγεται, θα την δούμε μετά, για να αγοραστούν drones, δηλαδή έγινε μία καμπάνια, μαζεύτηκαν λεφτά για να αγοραστούν drones και να μπορέσουν να χτυπήσουν με τα drones, να ξεπεράσουν την αεράμενα, γιατί με τα drones είπαμε ότι εξουδετερώνεται η αεράμενα σε ένα βαθμό. Άρα το να το έκανε το κράτος το ίδιο και να δώσει ένα μήνυμα ότι η Ρωσία, ορίστε, εμείς είμαστε ισχυροί, κτυπάμε τη Ρωσία μέχρι και στο Κρεμλίνο, και να ανυψώσει το ηθικό του ουκρανικού λαού, είναι ένα ενδεχόμενο αυτό. Το άλλο ενδεχόμενο είναι να μην το έριξε ο Ζελένσκι, αλλά να το έκαναν κύκλοι οι οποίοι δεν ελέγχονται από αυτόν. Επίσης αλλά δεν είναι αντίθετη σε αυτόν. Έτσι, μυστικές υπηρεσίες για παράδειγμα. Υπάρχει περίπτωση να το έκαναν αντιπολιτευόμενοι για να στοχοποιήσουν τον Ζελένσκι, να τον εξουδετερώσουν. Και αν το έκαναν αντιπολιτευόμενοι, μπορεί να είναι αντιπολιτευόμενοι για εσωτερικούς λόγους, αλλά μπορεί να είναι και αντιπολιτευόμενοι που τους έβαλαν οι Δυτικοί. Γιατί? Διότι εδώ υπάρχει ένα ζήτημα. Πιθανόν να υπάρχουν πιέσεις από τη Δύση, ξεκινήστε την αντιπολίτευση και τελειώνουμε. Δηλαδή φαίνεται υπάρχουν πληροφορίες δημοσιευμένες που θέλουν τον Biden να τελειώνει με την Ουκρανία για να στρέψει όλη τη δυναμική της χώρας και των συμμάχων του στον ειδικό, στον ειρηνικό, στην Κίνα. Όμως για να τελειώνουμε με αυτή την ιστορία πρέπει κάποιος να υπογράψει. Ο Ζελένσκι αν υπογράψει αυτό δεν υπάρχει περίπτωση, και να του βάλουν το χέρι δεν πρόκειται να υπογράψει. Διότι είναι ο άνθρωπος που είπε εγώ θα απελευθερώσω τη χώρα μου, σκοτώθηκαν δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, πώς τώρα θα πει να δώσουμε το 20% της χώρας μας στους Ρώσους? Άρα θέλουν έναν άλλον πιθανόν. Να φύγει ο Ζελένσκι, να έρθει ένας άλλος και να πει εγώ παρέλαβα μια κατάσταση, θα υπογράψω, αλλά φταίει αυτός που έφυγε. Υπάρχει λοιπόν και αυτό. Εγώ δεν λέω ποιο είναι το πιο πιθανό. Αυτά είναι τα σενάρια. Δύο σενάρια στην Ρωσία, είτε αντιφρονούντες είτε Ουκρανοί. Ένα σενάριο είναι αυτό που διείσδησαν μέσα, και το άλλο το έκανε το ίδιο το κράτος. Τα εξηγήσαμε. Ο Πούτιν δηλαδή, το ρωσικό κράτος. Και το άλλο, τα δύο σενάρια που αν εκτοξεύτηκαν από ουκρανικό έδαφος, το ένα να το έκανε ο Ζελένσκι ή κάποιοι κύκλοι του κράτους ερήμην του Ζελένσκι, και το άλλο να το έκαναν αντιφρονούντες, οι οποίοι είτε έδρασαν αυτοβούλος είτε σε συνεργασία με τη Δύση, με εκείνες τις δυνάμεις της Δύσης που δεν θέλουν να συνεχιστεί ο πόλεμος. Πάντως, το γεγονός ότι ο Σόλτς προχθές, 2 μέρες πριν την επίθεση, 1,5 μέρα πριν την επίθεση, έκανε δημόσια δήλωση και είπε δεν δίνω όπλα εγώ στη Γερμανία και απαγορεύω να τα χρησιμοποιεί σε ρωσικό έδαφος, αυτό δείχνει, δεν γίνεται αυτή η δήλωση έτσι στο ξεκάρφωτο, σημαίνει ότι είχαν πληροφορίες οι Γερμανοί και ότι επίκειται κάτι ή ότι υπάρχει τάση της Ουκρανίας να βγάλει τον πόλεμο έξω από το έδαφος της, αφενός για να δημιουργήσει πρόβλημα στην Ρωσία και αφετέρου για να εμπλέξει τη Δύση, η οποία θέλει να απεμπλακεί. Έτσι. Τέλος πάντων, αυτό είναι το θέμα. Να δούμε τώρα τι αντιδράσεις έχουμε. Καταρχάς να δούμε λίγο το ιστορικό. Γιατί πριν λίγες μέρες είχε γίνει πάλι μια απόπειρα που είχε στόχο τον ίδιο τον Πούτιν. Εκείνη ήταν πιο σοβαρή από αυτήν. Ενώ όσον αφορά τα αντικειμενικά, τα δεδομένα. Προσέξτε. Στις 23 Απριλίου ένα ουκρανικό μη επανδρωμένο αεροσκάφος, όχι ντρόν είναι τα μικρά, τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη είναι σαν αεροπλανάκια, φορτωμένο με 30 κιλά εκρηκτικά C4, C4, καναδικής κατασκευής τα εκρηκτικά, συνετρίβει κοντά στο βιομηχανικό πάρκο Ρουντνέβο
λίγο έξω από τη Μόσχα. Οι χειριστές του ντρόν αυτό το διαπίστωσαν, βρήκαν την πορεία του. Οι χειριστές του ντρόν είχαν έδρα την Ουκρανία, προσπάθησαν, λέει, να προκαλέσουν ένα πλήγμα σε περιοχή που θα βρισκόταν ο Πούτιν, ο οποίος επρόκειτο να επισκεφτεί το Ρούντνεβο εκείνη την ημέρα. Το ντρόν τελικά δεν κατάφερε να χτυπήσει το στόχο του και συνετρίβει 12 μίλια από τον προορισμό του, πιθανότατα από αντίμετρα. Τα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανέφεραν ότι οι αρχές ανακάλυψαν 3 παρόμοια μη επανδρομένα αεροσκάφη στη γύρω περιοχή και αυτά που έπεσαν. Μέχρι τη στιγμή που οι βόμβες καναδικής κατασκευής έφτασαν στη Μόσχα, δηλαδή όλα αυτά είχαν εκρηκτικά καναδικής κατασκευής, και λένε οι Ρώσοι ότι ο Καναδάς έχει δώσει βοήθεια 6 δισεκατομμυρίων δολαρίων στην Ουκρανία για να τα χρησιμοποιήσει εναντίον της Ρωσίας, του ρωσικού στρατού, δηλαδή για τον πόλεμο. Η πτήση του ουκρανικού μη επανδρομένου αεροσκάφους ξεκίνησε από την περιοχή Χάρκοβο της Ουκρανίας, το διαπίστωσαν δηλαδή. Μία δεξαμενή σκέψης με στενούς δεσμούς της υπηρεσίας πληροφοριών του Κιέβου απέδωσε στη μυστική υπηρεσία της Ουκρανίας, την SBU, την ενορχίστρωση αυτής της απόπειρας πλήγματος που είχε στόχο τον Πούτιν με τα μη επανδρομένα αεροσκάφη που προαναφέραμε της 23ης Απριλίου. Είπαμε ότι τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, το ένα που εξεράγει 12 χιλιόμετρα πριν, μετέφερε εκρηκτικά μη 112, τα οποία χρησιμοποιούνται από πολλές χώρες, Καναδά, ΗΠΑ και Ηνωμένο Βασίλειο συμπεριλαμβανομένων. Σύμφωνα με τα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα εκρηκτικά που χρησιμοποιήθηκαν για την αποτυχημένη επίθεση ήταν καναδικής προέλευσης. Η αποτυχημένη απόπειρα εναντίον του Πούτιν ήρθε εν μέσω ενός κύματος εισβολών της 23ης Απριλίου, ήρθε εν μέσω ενός κύματος εισβολών μη επανδρομένων αεροσκαφών στο ρωσικό εναέριο χώρο τους τελευταίους μήνες. Μια μέρα μετά την αποτυχημένη επίθεση της 23ης Απριλίου, η Ρωσία κατέγραψε 10 επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη στις συνοριακές περιοχές της. Η συγκαλυμμένη φύση των επιθέσεων με μη επανδρομένα αεροσκάφη της Ουκρανίας εντός της ρωσικής επικράτειας καθιστά δύσκολη την καταμέτρησή τους. Επικεφαλής της εκστρατείας Draw Nation, έτσι λέγεται η εκστρατεία, που γίνεται από το Κίεβο, είναι ο Υπουργός Ψηφιακού Μετασχηματισμού της Ουκρανίας, Μικαήλο Φεντόροφ, ο οποίος δεν κάνει καμία προσπάθεια να κρύψει τη θανατηφόρα φύση των drones που έχουν σχεδιαστεί για να καταστρέψουν στόχους όπως στρατιώτες ή και άρματα, σύμφωνα με το BBC. Όμως, όπως και η υπόλοιπη κυβέρνησή του, συνέχισε το BBC, αρνείται να μιλήσει για πρόσφατες επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη σε ρωσικό έδαφος. Στις 6 Απριλίου, ο Ουκρανός ολιγάρχης, δεν έχει μόνο η Ρωσία ολιγάρχες, έχει και ο Ουκρανός. Απλά οι Ουκρανοί είναι καλοί ολιγάρχες, οι Ρώσοι είναι οι κακοί. Ο τραπεζίτης που ασχολείται και με τη βιομηχανία όπλων, Βολοντιμίρ Γιατσένκο, εμφανίστηκε στο δίκτυο TSN που έχει έδρα το Κίεβο και πρόσφερε ένα χρηματικό έπαθλο αξίας περίπου €500,000 σε κάθε εθνικό παραγωγό όπλων που θα καταφέρει να προσγειώσει ένα ντρόν στην κόκκινη πλατεία της Μόσχας στις 9 Μαΐου, που είναι η ημέρα της νίκης. Λοιπόν, αυτά για το ιστορικό. Επαναλαμβάνω, δεν μπορούμε να διακινδυνεύσουμε να κάνουμε πρόβλεψη ποιος το έκανε. Εμείς βάζουμε στη σειρά όλα τα δεδομένα. Πάμε τώρα. Η Ρωσία κατηγορεί τις Ηνωμένες Πολιτείες και λέει δεν θα μείνει αναπάντητη αυτή η ενέργεια. Οι δραστηριότητες τρομοκρατίας και σαμποτάζ των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων λαμβάνουν ένα εύρος που δεν έχει προηγούμενο, αναφέρει το ρωσικό IPEX. Η Ρωσία κατηγόρησε σήμερα τις ΗΠΑ ότι βρίσκονται πίσω από την επίθεση, όπως τη χαρακτήρισε, με μη επανδρομένο αεροσκάφος εναντίον του Κρεμλίνου, με στόχο τη δολοφονία του Προέδρου Βλαντιμίρ Πούτιν. Εγώ δεν πιστεύω ότι ήθελαν να χτυπήσουν τον Πούτιν, ότι μπορούσαν αυτά να χτυπήσουν τον Πούτιν. Καταρχάς, εκείνη την ώρα, από ό,τι λένε, ο Πούτιν δεν είναι εκεί.
αλλά δεν είχαν και εκρηκτική ύλη να καταστρέψουν το κτίριο και όσοι βρίσκονται από κάτω να σκοτωθούν. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ διατύπωσε τον ισχυρισμό αυτόν σε ενημέρωση των δημοσιογράφων λέγοντας ότι η Ουάσιγκτον θα πρέπει να έχει υπόψη της ότι η Ρωσία γνωρίζει πως εκείνη επιλέγει τους στόχους, η Ουάσιγκτον δηλαδή, και ότι η Ουκρανία απλά θέτει σε εφαρμογή τα αμερικανικά σχέδια. Δεν έδωσε στοιχεία για να στηρίξει τον ισχυρισμό περί αμερικανικής ανάμειξης. Η Ουκρανία έχει αρνηθεί κάθε ανάμειξη στο περιστατικό που συνέβη νωρίς χθες, όπου σε βίντεο φαίνονται δύο υπτάμενα αντικείμενα να πλησιάζουν το Κρεμλίνο και να εκρήγνονται με τη λάμψη. Τα έχουμε δει αυτά. Το Κρεμλίνο έχει δηλώσει ότι επιφυλάσσεται του δικαιώματός του να απαντήσει, αλλά δεν έχει διευκρινίσει τη μορφή που θα λάβει αυτή η απάντηση. Ο Πεσκόφ δήλωσε ότι η Ρωσία έχει πολλές επιλογές και η απάντηση όταν έλθει θα έχει εξεταστεί σοβαρά και θα είναι ισορροπημένη. Δήλωσε ότι ήδη βρίσκεται σε εξέλιξη επίγουσα έρευνα, αλλά ότι δεν είναι σε θέση να πει πότε θα γίνουν γνωστά τα αποτελέσματα της έρευνας σχετικά με τα drones, αλλά και με την επιχείρηση όλη αυτή γενικώς. Σημειώνεται μάλιστα ότι το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών δήλωσε ότι η φερόμενη ως ουκρανική επίθεση δεν πρέπει να μείνει αναπάντητη, ενώ όπως είπε δείχνει ότι το Κίεβο δεν έχει καμία επιθυμία να βάλει τέλος στον πόλεμο στην τράπεζα των διαπραγματεύσεων. Την ανακοίνωση που εξέδωσε το ρωσικό ΙΠΕΞ κάνει λόγο για ένα κύμα ουκρανικών τρομοκρατικών δραστηριοτήτων και σαμποτάζ χωρίς προηγούμενο στο ρωσικό έδαφος. Οι δραστηριότητες τρομοκρατίας και σαμποτάζ των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων λαμβάνουν ένα εύρος που δεν έχει προηγούμενο. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών επίσης καταδίκασε τη σιωπή της Δύσης για το συμβάν και ζήτησε από άλλες χώρες και διεθνείς οργανισμούς να καταδικάσουν αυτό που η Μόσχα αποκάλυψε τρομοκρατική απόπειρα δολοφονίας του Προέδρου Πούτιν. Η ΗΠΑ, η Μεγάλη Βρετανία και άλλες χώρες του ΝΑΤΟ φέρουν τη συνολική ευθύνη για όλες τις ενέργειες του Κιέβου, σημείωσε η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα. Πρώτα και κύρια, οι δημιουργοί και οι χειριστές του καθεστώτος του Κιέβου, που προέρχονται από την Ουάσιγκτον, το Λονδίνο και το ΝΑΤΟ, φέρουν τη συνολική ευθύνη για όλα όσα διαπράττει το Κιέβο, είπε η Ζαχάροβα. Σύμφωνα με την εκπρόσωπο του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών, οι δυτικές χώρες εξάλειψαν τις νόμιμες αρχές της Ουκρανίας το 2014 με το πραξικόπημα του Μαϊντάν και τους νεοναζί, τοποθέτησαν οπορτουνιστές και ληστές στο τιμόνι, τους προμήθευσαν με χρήματα και όπλα, τους ενστάλλαξαν μια αίσθηση απόλυτης ελευθερίας και ατιμωρησίας και τους παρήχαν πολιτική κάλυψη και στρατιωτική υποστήριξη. Αυτά είπε η... Έχουμε δηλώσεις του Ρώσου πρεσβευτή στη Λευκορωσία, του Μπορίς Γκριζλόφ. Σήμερα είμαστε έτοιμοι να απαντήσουμε στις προσπάθειες της Δύσης να καταστρέψει τη Ρωσία. Η νίκη θα είναι δική μας, δεν έχουμε καμία αμφιβολία γι' αυτό, τόνισε. Σύμφωνα με τον διπλωμάτη, μαζί με τους πολίτες των χωρών της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, ο ρωσικός λαός είναι κληρονόμη της κληρονομιάς εκείνων των νικητών που αντέδρασαν στην πρόκληση και συνέτριψαν την ναζιστική Γερμανία, η οποία μέχρι τότε είχε φέρει σε δραματική κατάσταση όλη την Ευρώπη. Δυστυχώς, μετά το πέρας λίγο μόνο δεκαετιών, η Δύση προσπαθεί τώρα να αναπαραστήσει αυτό που συνέβη τη δεκαετία του 40. Μπορούμε να δούμε πώς προωθούν την αναβίωση του ναζισμού με την Ουκρανία, που της έχει ανατηθεί να παίξει τον αντιρωστικό ρόλο με δυτική υποστήριξη. Όπως ακούμε σήμερα, η Δύση επιδιώκει τώρα να επιφέρει μια στρατηγική ήττα στη Ρωσία, αλλά πιστεύουμε ότι αυτό είναι αδύνατο. Ο εχθρός θα καταστραφεί και κανείς απολύτως δεν θα πρέπει να έχει καμία αμφιβολία, γι' αυτό είπε ο Γκριζλόφ. Τώρα εδώ πάσχει το σκεπτικό του Γκριζλόφ, λέει ότι η Δύση έφτιαξε την Ουκρανία ως να επιτεθεί στη Ρωσία και την χαρακτηρίζει ως ότι παίζει το ρόλο της ναζιστικής Γερμανίας, αλλά η Σοβιετική Ένωση, η Ρωσία τότε ήταν που τα είχε βρει με τους Ναζί, και μετά το 1941, όταν επιτέθηκαν οι Ναζί στη Ρωσία, ανακάλυψαν ότι είναι κακός ο ναζισμός. Να λέμε τα σωστά, έτσι. Όταν επικαλούνται ιστορικά γεγονότα, πρέπει εμείς να πούμε... Λοιπόν, ο Μετβέντεφ, δεν μπορούσε να μην μιλήσει ο Μετβέντεφ. Η καταγγελόμενη από τη Μόσχα επίθεση με ντρόν στο Κρεμλίνο, για την οποία η ρωσική κυβέρνηση κατηγορεί το Κίεβο,
δεν αφήνει άλλη επιλογή από την εξόντωση του Ουκρανού Προέδρου Βολοντιμίρ Ζελένσκι και της κλίκας του, υπογραμμίζει σε ανάρτησή του στα social media ο αντιπρόεδρος του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας, πρώην πρωθυπουργός και πρώην πρόεδρος της χώρας, Μετβέντεφ. Νωρίτερα, ο Ζελένσκι αρνήθηκε οποιαδήποτε ανάμειξη του Κιέβου στην επίθεση. Δεν επιτεθήκαμε στον Πούτιν ούτε στη Μόσχα. Πολεμάμε στη δική μας επικράτεια, τόνισε ο Ζελένσκι. Από την πλευρά του, το Κρεμλίνο έκανε λόγο για τρομοκρατική ενέργεια και απόπειρα δολοφονίας του Προέδρου Πούτιν. Στην ανακοίνωσή του, το Κρεμλίνο υποστηρίζει ότι η Ρωσία διατηρεί κάθε δικαίωμα απάντησης, κάτι που σημαίνει ότι η Μόσχα μπορεί να εκμεταλλευτεί το περιστατικό για να κλιμακώσει περαιτέρω τον πόλεμο στην Ουκρανία. Αυτά λοιπόν για τα drones. Αυτή είναι η άποψή μας. Δεν είναι εύκολο θέμα, έτσι. Με βάση αυτά που έχουμε λοιπόν προχωράμε. Πάμε. Ο Ζελένσκι, μετά είχαμε πει χθες ότι είχε προγραμματίσει μονοήμερη επίσκεψη στη Φινλανδία. Μονοήμερη ήταν, απλώς αντί να επιστρέψει στην Ουκρανία, τον μετέφεραν οι Δυτικοί, νομίζω με αεροσκάφος της βασιλικής αεροπορίας της Ολλανδίας, μεταφέρθηκε στην Ολλανδία. Εκεί επισκέφθηκε, μίλησε και στη Βουλή, μίλησε και στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, έκανε δηλώσεις. Για να δούμε λοιπόν τι είπε από την Ολλανδία ο κύριος Ζελένσκι. Το ηθικό της Ρωσίας είναι χαμηλό στο πεδίο της μάχης και το Κίεβο πιστεύει ότι η σχεδιασμένη αντεπίθεση για την ανακατάληψη κατεχομένων εδαφών θα είναι επιτυχημένη, δήλωσε ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι κατά τη διάρκεια κοινής συνέντευξης τύπου στη Χάγη με τους πρωθυπουργούς της Ολλανδίας Μαρκ Ρούτε και του Βελγίου Αλεξάνδρ Ντεκρό. Ο Ζελένσκι δήλωσε στους δημοσιογράφους στη Χάγη ότι οι επισκέψεις που πραγματοποιεί αυτή την εβδομάδα σε ευρωπαϊκές χώρες έχουν ως στόχο τον ανεφοδιασμό των Ουκρανικών δυνάμεων και ότι το σύνολο της Ουκρανικής κοινωνίας ετοιμάζεται για την αντεπίθεση. Η Ουκρανία είναι ρεαλίστρια. Δεν θα ενταχτούμε στο ΝΑΤΟ κατά τη διάρκεια του πολέμου, είπε. Άλλα έλεγε πριν λίγες μέρες. Τώρα φαίνεται του εξήγησαν ότι δεν πρόκειται και το γύρισε. Θέλουμε να λάβουμε όμως ένα ξεκάθαρο μήνυμα ότι θα ενταχτούμε στο ΝΑΤΟ μετά τον πόλεμο, πρόσθεσε. Από την πλευρά του ο Ρούτε δήλωσε ότι δεν υπάρχουν ταμπού ως προς τη στρατιωτική υποστήριξη της Ουκρανίας. Τώρα, ο πρόεδρος της Ουκρανίας ζήτησε την ίδρυση ενός ειδικού δικαστηρίου για το έγκλημα της επίθεσης τασσόμενος υπέρ μιας ευρείας δικαιοσύνης και απορρίπτοντας την υβριδική ατιμωρησία. Θα πρέπει να υπάρξει ευθύνη για το έγκλημα της επίθεσης, για την αρχή του κακού, δήλωσε ο πρόεδρος της Ουκρανίας κατά τη διάρκεια ομιλίας του ενώπιον διπλωματών και άλλων αξιωματούχων στη Χάγη. Αυτό δεν μπορεί να εφαρμοστεί παρά από το δικαστήριο, πρόσθεσε μετά την επίσκεψή του στην έδρα του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Να πούμε ότι 13 με 14 Μαΐου ο Ζελένσκι θα επισκεφθεί τη Γερμανία. Επειδή γράφτηκε χθες στο γερμανικό τύπο και λεπτομέρειες για την επίσκεψη, ότι θα επισκεφθεί και το Άχεν, όπου θα του δοθεί το βραβείο του Καρλομάγνου. Υπόψη είναι ότι το Άχεν βρίσκεται μεν στη Γερμανία, οι Βέλγοι, οι Βαλόνοι θεωρούν ότι είναι η δική τους Κωνσταντινούπολη, ας πούμε, γιατί γεννήθηκε εκεί ο Καρλομάγνος, ότι δεν είναι γερμανική πόλη, ότι είναι βελγική πόλη, και έχουν άσβεστο μίσος οι Βαλόνοι του Βελγίου εναντίον των Γερμανών. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων είναι παιχνιδάκι. Άσβεστο μίσος. Εγώ όταν είδα 2-3 ανθρώπους ξεχωριστούς να μιλάνε με αυτόν τον τρόπο, πραγματικά ήταν μια μεγάλη έκπληξη. Εν πάση περιπτώσει, η γερμανική κυβέρνηση, επειδή υπάρχουν λόγοι ασφαλείας, γιατί ούτε η επίσκεψη στην Ολλανδία ήταν γνωστή, έγινε γνωστή αφού επισκέφθηκε την Ολλανδία, κάνει έρευνα για το πώς διέρευσε, ποιοι διέρευσαν αυτήν την επίσκεψη, και μάλιστα λένε ότι επειδή θα επιβληθούν αυστηρές ποινές, παραδειγματική τιμωρία των αν βρεθούν οι ένοχοι. Τώρα, νατοϊκός αξιωματούχος προειδοποίησε ότι υπάρχει κίνδυνος δολιοφθορών από τους Ρώσους, ότι δραστηριοποιούνται και μαζεύουν στοιχεία για τις υποδομές, τις υποθαλάσσιες υποδομές χωρών μελών του ΝΑΤΟ, και ότι απαντώντας
στη δολιοφθορά του Nord Stream, που είναι βέβαιοι οι Ρώσοι ότι την έκαναν ανατοϊκή, ότι θα απαντήσουν και αυτοί σε κάποια φάση που θα είναι σε κλιμάκωση των σχέσεων με τις ανατοϊκές χώρες. Για αυξημένο κίνδυνο δολιοφθοράς από τη Ρωσία σε υποθαλάσσια καλώδια, προκειμένου να τιμωρηθεί η Δύση για την υποστήριξη στην Ουκρανία, κάνει λόγο ο επικεφαλής πληροφοριών του ΝΑΤΟ, David Cutler. Υπάρχουν έντονες ανησυχίες ότι η Ρωσία μπορεί να στοχεύσει υποθαλάσσια καλώδια και άλλες κρίσιμες υποδομές στην Ευρώπη και στη Βόρεια Αμερική, σε απάντηση της βοήθειας που παρέχουν τα κράτη στην Ουκρανία. Οι Ρώσοι είναι πιο δραστηροί σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, είπε, προσθέτοντας ότι χαρτογραφούν υποδομές τόσο σε ξηρά όσο και σε θάλασσα, κυρίως στον Ατλαντικό. Ο νατοϊκός αξιωματούχος συμπλήρωσε ότι και η Κίνα επιδεικνύει δραστηριότητα στην αγορά και ανάπτυξη υποθαλασσίων υποδομών. Ως γνωστόν, δυτικοί και Ρώσοι αξιωματούχοι αλληλοκατηγορούνται για το Nord Stream. Λοιπόν, αυτά 5-6 μήνες, πριν από 5 μήνες, Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ ένωσαν τις δυνάμεις τους για να ενισχύσουν την υπάρχουσα συνεργασία, εγκαινιάζοντας μια ομάδα εργασίας Ευρωπαϊκής Ένωσης ΝΑΤΟ για την ανθεκτικότητα των ζωτικής σημασίας υποδομών για την ενίσχυση της κοινής ασφάλειας. Πρέπει να ενισχύσουμε την ανθεκτικότητα των κρίσιμων υποδομών μας για να είμαστε πάντα έτοιμοι. Σήμερα ξεκινήσαμε με επιτυχία την πρώτη συνάντηση της ομάδας εργασίας για τις ανθεκτικές υποδομές ζωτικής σημασίας. Ανώτεροι εμπειρογνώμονες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του ΝΑΤΟ θα εργαστούν χέρι-χέρι για να εντοπίσουν βασικές απειλές για τις κρίσιμες υποδομές μας και να εργαστούν για απαντήσεις. Είχε σημειώσει χαρακτηριστικά η Ursula von der Leyen. Λοιπόν, αυτά και με το δεύτερο θέμα μας. Θα πάμε στο τρίτο θέμα, το οποίο το επιλέξαμε κυρίως για λόγους συμβολικούς. Όπως ξέρετε, γίνεται η στέψη του βασιλιά της Βρετανίας σε λίγες μέρες, του Κάρολο, ο οποίος ασχέτως με το ιστορικό και της χώρας και του θεσμού, θεωρώ ότι είναι συμπαθής προσωπικότητα και πέραν αυτού έχει και μία αγάπη για την Ελλάδα, για την Ορθοδοξία, για το Άγιο Όρος, μάλιστα ορισμένοι στην Αγγλία τον κατηγορούν ότι είναι και κρυπτοορθόδοξος. Εν πάση περιπτώσει, ό,τι και να είναι, όσο συμπαθής και να είναι υποχρεωμένος στη θέση που έχει καταλάβει με το θάνατο της μητέρας του να εξυπηρετήσει τα σχέδια, να υπηρετήσει δηλαδή τις αναγκαιότητες του θεσμού και τα σχέδια της χώρας του. Εκεί λοιπόν έχει προκύψει ένα θέμα με το διαμάντι που είχαν κλέψει, λένε τώρα οι Νοτιοαφρικανοί, από τη Νότια Αφρική. Μερικοί από το Reuters είναι η ανταπόκριση. Μερικοί Νοτιοαφρικανοί ζητούν από τη Βρετανία να επιστρέψει το μεγαλύτερο διαμάντι του κόσμου, γνωστό ως το αστέρι της Αφρικής, το οποίο κοσμεί το βασιλικό σκύπτρο που ο βασιλιάς Κάρολος Τρίτος θα κρατάει κατά τη στέψη του το Σάββατο. Το διαμάντι, το οποίο ζυγίζει 530 καράτια, ανακαλύφθηκε το 1905 στη Νότια Αφρική και προσφέρθηκε στη Βρετανική Μοναρχία από τον απικιακό κυβερνήτη της χώρας που τότε ήταν υπό Βρετανική κυριαρχία. Τώρα στο πλαίσιο της παγκόσμιας συζήτησης που διεξάγεται για την επιστροφή έργων τέχνης και τεχνουργημάτων που είχαν λαιλατηθεί κατά τη διάρκεια της απικιοκρατίας, μερικοί Νοτιοαφρικανοί ζητούν να επιστραφεί το διαμάντι. Το διαμάντι πρέπει να έρθει στη Νότια Αφρική. Πρέπει να αποτελεί ένα σημάδι της υπερηφάνειας μας, της κληρονομιάς και της κουλτούρας μας, λέει ο Μοθούζη Καμάγκα, δικηγόρος και ακτιβιστής στο Johannesburg, ο οποίος έχει προωθήσει μέσω του ίντερνετ έτοιμα για την επιστροφή του διαμαντιού, το οποίο έχει συγκεντρώσει περίπου 8.000 υπογραφές. Γενικά πιστεύω ότι ο αφρικανικός λαός αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι η αποαπικιοποίηση δεν είναι μόνο να επιτραπεί στους ανθρώπους να έχουν ορισμένες ελευθερίες, αλλά και να πάρουμε πίσω αυτά που απαλωτριώθηκαν από εμάς. Το αστέρι της Αφρικής είναι ένα διαμάντι 3.100 καρατίων. Από αυτό κόπηκε ένα κομμάτι, τα 530 καράτια, και είναι στο στέμμα. Ένα μικρότερο διαμάντι κοσμεί το αυτοκρατορικό στέμμα που φορούν οι Βρετανοί μονάρχες σε τελετουργικές περιστάσεις.
μαζί με το σκύπτρο φυλάσσεται όπως και άλλα κοσμήματα του στέμματος στον πύργο του Λονδίνου. Αντίγραφο ολόκληρου του διαμαντιού, το οποίο έχει περίπου το μέγεθος γροθιάς, εκτίθεται στο Μουσείο Διαμαντιών στο Cape Town. Πιστεύω πως πρέπει να επιστρέψει, επειδή σε τελική ανάλυση μας το πήραν, ενώ μας καταπίεζαν, λέει ο Μοχάμετ Αμπτουλαχή, κάτοικος Johannesburg. Λοιπόν, εγώ να ξαναδιαβάσω το εξής και να πάμε στην Κύπρο. Γενικά πιστεύω ότι ο αφρικανικός λαός αρχίζει να συνειδητοποιεί ότι η αποαπικιοποίηση δεν είναι μόνο να επιτραπεί στους ανθρώπους να έχουν ορισμένες ελευθερίες, αλλά και να πάρουμε πίσω αυτά που απαλωτριώθηκαν από εμάς. Ενώ λοιπόν οι συμπαθείς κάτοικοι της Νότιας Αφρικής μιλούν για αποαπικιοποίηση και διεκδικούν. Στην Κύπρο δεν υπάρχει αυτή η τάση. Δηλαδή, και δεν υπάρχει επειδή υπάρχει ερμηνεία. Έχουμε μια ερμηνεία ότι επειδή το Εθνικό Κέντρο δεν υποστηρίζει την Κύπρο, υποχρεώνονται οι άνθρωποι να γνωρίζουν στην ουσία ως μια χώρα που μπορούν να καταφύγουν σε περίπτωση που οι Τούρκοι να πάνε και στο Λονδίνο. Γι' αυτό έχουμε και μια ισχυρή ελληνοκυπριακή κοινότητα στο Λονδίνο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, όταν όλες οι χώρες έχουν αυτή την τάση της αποαπικιοποίησης, είναι δυνατόν στην Κύπρο να μην υπάρχει αυτή η τάση, και στην Ελλάδα δηλαδή, και να ανεχόμαστε τις αθλιότητες των Άγγλων πάνω στο νησί, διότι αν δεν ήταν οι αγγλικές βάσεις πάνω στο νησί, δεν θα είχαμε και την εισβολή της Τουρκίας. Από εκεί ξεκινάει το κακό. Λοιπόν, πάμε στο τέταρτο θέμα μας. Αυτά με το διαμάντι, κάποιοι λαοί απαιτούν και κάποιοι έχουν σκύψει το κεφάλι, δυστυχώς. Έχουν σκύψει το κεφάλι και ασχολούνται με άλλα. Λοιπόν, έχουμε το ΝΑΤΟ σχεδιάζει να ανοίξει ένα γραφείο συνδέσμου στην Ιαπωνία. Και αυτό θεωρείται από το Πεκίνο ως μια τάση επέκτασης του ΝΑΤΟ και στην Ασία και στην Άπο Ανατολή. Και έχουμε μια αντίδραση γι' αυτό. Για να δούμε τι λέει μια που μας αφορά. Είμαστε μέρος του ΝΑΤΟ. Μπορεί κάποια στιγμή να πούν στα Ελληνόπουλα, αφήστε την Τουρκία τώρα που θα τα μοιράσετε αυτά. Δεν πάνε να πολεμήσετε εκεί πέρα που είναι τα άλλα συμφέροντα. Ποια συμφέροντα? Λοιπόν, πάμε. Η Κίνα διαμήνυσε σήμερα ότι απαιτείται υψηλού επίπεδου επαγρύπνηση απέναντι στην προσανατολάς επέκταση του ΝΑΤΟ μετά τις αναφορές που θέλουν τη συμμαχία να ανοίγει γραφείο συνδέσμου στην Ιαπωνία. Το ΝΑΤΟ σχεδιάζει να ανοίξει το πρώτο του γραφείο συνδέσμου στην Ασία, στην Ιαπωνία, προκειμένου να διευκολύνει τις συνομιλίες με χώρες εταίρους όπως είναι η Νότια Κορέα, η Αυστραλία και η Νέα Ζηλανδία, έχοντας το βλέμμα στραμμένο στις γεωπολιτικές προκλήσεις που προέρχονται από την Κίνα και τη Ρωσία, όπως μετέδωσε χθες Τετάρτη το ειδησιογραφικό πρακτορείο Nikkei Asia, επικαλούμενο ως πηγές αξιωματούχους της Ιαπωνίας και του ΝΑΤΟ. Το Nikkei Asia ανέφερε συγκεκριμένα ότι αυτό το γραφείο αναμένεται να ανοίξει τον επόμενο χρόνο στο Τόκιο. Ο Μάο Νίνγκ, εκπρόσωπος, ή Μάο Νίνγκ, ή γυναίκα, Μάο Νίνγκ, εκπρόσωπος του Κινεζικού Υπουργείου Εξωτερικών, δήλωσε ότι η Ασία είναι μία άλλη ήπειρος και δεν πρέπει να είναι αρένα μάχης για την γεωπολιτική, εννοώντας του ΝΑΤΟ. Η συνεχής επέκταση του ΝΑΤΟ προς Ανατολάς στην περιοχή Ασίας Ειρηνικού, η ανάμειξη σε περιφερειακές υποθέσεις, οι προσπάθειες να καταστραφεί η περιφερειακή ειρήνη και ασφάλεια και η όθηση σε αντιπαράθεση απαιτεί υψηλή επαγρύπνηση από χώρες στην περιοχή, δήλωσε η ΜΑΟ στο πλαίσιο συνέντευξης τύπου. Ερωτηθήσα σχετικά με την αναφορά του Nikkei Asia, η εκπρόσωπος του ΝΑΤΟ, ο Άννα Λουγκέσκου, δήλωσε νωρίτερα ότι η συμμαχία δεν θα υπησέλθει σε λεπτομέρειες για το θέμα. Το ΝΑΤΟ έχει γραφεία και διευθετήσεις συνδέσμου με έναν αριθμό διεθνών οργανισμών και χωρών εταίρων και οι σύμμαχοι αποτιμούν τακτικά αυτές τις διευθετήσεις συνδέσμου προκειμένου να διασφαλίσουν πως εξυπηρετούν με τον καλύτερο τρόπο τις ανάγκες τόσο του ΝΑΤΟ όσο και των εταίρων μας, είπε. Η Λουγκέσκου δήλωσε επίσης ότι το ΝΑΤΟ έχει στενή συνεργασία με την Ιαπωνία, η οποία εξακολουθεί να ενισχύεται. Πάμε τώρα σε ένα θέμα καυτό που αφορά και την Ελλάδα.
σχέσεις και διεκδικήσεις της Πολωνίας από τη Γερμανία και από τη Ρωσία. Η Πολωνία προτίθεται μετά τη Γερμανία να ζητήσει και από τη Ρωσία αποζημιώσεις, επανορθώσεις για τα όσα δεινά υπέστη κατά τα διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Σε δηλώσεις του στους Financial Times, ο Μαρτσίν Πριντάντζ, επικεφαλής του γραφείου του Προέδρου της Πολωνίας, υποστηρίζει ότι εάν η Γερμανία συμφωνήσει να πληρώσει αποζημίωση στην Πολωνία, ένα απίστευτο ποσό, τότε αντίστοιχο αίτημα θα μπορούσε να διατυπωθεί και προς τη Ρωσία. Αντιμετωπίζουμε το Βερολίνο και τη Μόσχα ως διαφορετικούς πολιτισμούς. Πιστεύουμε ότι μπορούμε να αρχίσουμε διάλογο για τις αποζημιώσεις με το Βερολίνο, αλλά με τον πρόεδρο Πούτιν πρόκειται για ένα διαφορετικό πολιτισμό. Εάν πετύχουμε με τη Γερμανία, το επόμενο βήμα θα μπορούσε να είναι να αρχίσουμε αντίστοιχες διαπραγματεύσεις με έναν άλλο κατακτητή, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Προέδρου. Υπενθυμίζεται ότι τον Οκτώβρη του 2022 η Πολωνία ζήτησε αποζημιώσεις ύψους 1,3 τρισεκατομμυρίων ευρώ από τη Γερμανία για τις καταστροφές που προκάλεσε στη χώρα, με τον Πολωνό Πρωθυπουργό Ματέους Μοραβέτσκι να υποστηρίζει το Σεπτέμβριο του 2022 ότι το Βερολίνο συμφώνησε το 2021 να αποζημιώσει την Ναμίμπια με 1,1 δισεκατομμύρια ευρώ για τη γενοκτονία που είχε κάνει το 1904-1908 στις φυλές Νάμα και Χερέρο στην Ναμίμπια. Τότε η Γερμανία προσπαθούσε να αποκτήσει απικίες και αυτή. Αργά ξύπνησε. Οι Γάλλοι και οι Άγγλοι και οι Ολλανδοί και οι Ισπανοί και οι Πορτογάλοι αιώνες είχαν ξυπνήσει. Πάντως το Βερολίνο έχει απορρίψει κατηγορηματικά τα αιτήματα των Πολωνών, αναφέροντας πως το θέμα έχει κλείσει ήδη από τη δεκαετία του 50 με την τότε κομμουνιστική κυβέρνηση της Πολωνίας, με τη Βαρσοβία ωστόσο να επιμένει ότι είναι έτοιμη για μια μακρά δικαστική διαμάχη. Σημειώνεται ότι είχε γραφτεί στον τύπο ότι είχαν έρθει και στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, να ζητήσουμε μαζί. Ζήτησαν ίσως και βοήθεια, γιατί υπάρχει εδώ στην Ελλάδα μια προπαίδεια για το θέμα, αλλά έκτοτε σιγή. Δεν ξέρω τι είπαν οι δικοί μας εδώ. Δεν φαίνεται πάντως να διεκδικούν. Είπα χθες ότι θα μπορούσα να στηρίξω ένα κόμμα εάν είχε ως κύρια στο καταστατικό του, όχι τα 3 μίλια, επέκταση των χωρικών εδάτων στα 12 μίλια, υπεράσπιση των Ελλήνων που βρίσκονται, των γηγενών Ελλήνων που βρίσκονται έξω από την Ελλάδα, από τα σύνορα της Ελλάδας, δηλαδή Βόρειο Ήπειρο, Κύπρο και όπου αλλού, υπεράσπιση του απόδημου ελληνισμού, υπεράσπιση των συνόρων φυσικά, του δικαιώματος των πολιτών, στην υγεία, όλα αυτά. Φυσικά θα μπορούσαμε να βάλουμε στο καταστατικό και τη διεκδίκηση των αποζημιώσεων. Αλλιώς γιατί να υπάρχει σαν κόμμα? Για να διαχειρίζει την εξουσία και να τσεπώνεις? Δεν θέλω τέτοια κόμματα. Και αυτό το κόμμα θα μπορούσα να το υποστηρίξω μόνον, αν και δεν πιστεύω σε αυτά τα δεξιά και αριστερά, εάν ήταν τοποθετημένο στο κέντρο, αλλά πιο κέντρο δεν γίνεται, του πολιτικού μας συστήματος. Ούτε από εδώ, ούτε από εκεί όπου συναντάται ή θα συναντηθεί ο ελληνισμός. Γιατί ο διχασμός ρίχνει νερό στο μήλο εκείνων που έχουν φέρει καταντήσει στην Ελλάδα εδώ που την κατήντησαν. Λοιπόν, πάμε γρήγορα, γιατί φεύγει ο χρόνος. Στη συνέχεια λέει το άρθρο ότι οι σχέσεις των δύο χωρών είναι κάκιστες. Εγώ πιστεύω ότι αυτό έχει να κάνει και με άλλους παράγοντες. Στο Βερολίνο υπάρχει βαθιά απογοήτευση προς την πολωνική κυβέρνηση υπό την ηγεσία του Συντηρητικού Κόμματος Νόμος και Δικαιοσύνη, του κυβερνώντος, και την προσπάθειά του να χρησιμοποιήσει τη Γερμανία ως πολιτικό σάκο εν ώψη των εκλογών του φθινοπόρου, καθώς εκτιμά ότι το αίτημα για τις επανορθώσεις αποζημιώσεις έχει να κάνει όχι με τα χρήματα του Βερολίνου, αλλά με τις ψήφους των Πολωνών. Άσχετα με το τι έχει να κάνει. Χρωστάτε ή δεν χρωστάτε? Καταστρέψατε τη χώρα ή δεν την καταστρέψατε? Τώρα τι κάνανε οι πολιτικοί? Άστα. Η Πολωνία έχει εξαπολύσει σφοδρά πυρά κατά της Γερμανίας, αφενός για τη στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία, αφετέρου για τις οικονομικές σχέσεις με τη Ρωσία. Οι Γερμανοί με τη σειρά τους λένε ότι ο τρίτος μεγαλύτερος προμηθευτής όπλων στον κόσμο στην Ουκρανία είναι η Γερμανία και ότι η Πολωνία ήταν η ίδια εισαγωγέας ρωσικού άνθρακα
πριν από την εισβολή στην Ουκρανία, και οι Πολωνοί με τη σειρά τους ξανακατηγορούν τη Γερμανία για υπερβολικό έλεγχο των θεσμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ότι θέλει να αναδιαμορφώσει την Ευρωπαϊκή Ένωση σε ένα γερμανικό τρίτο Ράιχ. Εν πάση περιπτώσει, κάποιοι ίσως θέλουν να κάνουν τη Γερμανία, την Πολωνία και ένα φόβητρο ή έναν εξισορροπητικό παράγοντα απέναντι στην Πολωνία, έναν εξισορροπητικό παράδειγμα απέναντι στην Γερμανία. Πάμε, το επόμενο θέμα μας είναι αυτή η υπόθεση με το Ιράν. Όπως ξέρετε, εγώ για λόγους εθνικούς και ιστορικούς έχω συμπάθεια στη Συρία. Θεωρώ ότι είναι μια χώρα που προέκυψε, που χτίστηκε, ένα κράτος που χτίστηκε πάνω στα εδάφη του κράτους των Σελευκηδών. Εκεί αναπτύχθηκε ο ελληνικός πολιτισμός, οι Έλληνες, ο λαός εκεί, ένα μέρος του λαού αυτοπροσδιορίζεται ως Γρεκολεβαντίνοι ή Έλληνο-Ορθόδοξοι. Τα βλέπω δηλαδή κάθε μέρα, ακόμα και σήμερα. Συνεχίζω να υποστηρίζω το δικαίωμα των Κούρδων και των λαών της Συρίας στη δημοκρατία και στην ελευθερία της έκφρασης, στην προστασία των δικαιωμάτων τους. Από εκεί και μετά όμως θεωρώ ότι αυτός ο πόλεμος που έγινε από το 2011 και συνεχίζεται εναντίον της Συρίας είναι άδικος. Εν πάση περιπτώσει, εδώ έχουμε δύο θέματα. Πρώτον, ότι επισκέφθηκε την Δαμασκό ο πρόεδρος του Ιράν, ο Ραϊσί, και είχε επίσημη επίσκεψη πρώτη μετά το 2010. Επίσημη επίσκεψη και συνομιλίες είχε με τον Άσαντ. Ο Άσαντ δήλωσαν ότι θα ενισχύσουν τους δεσμούς τους σε όλους τους τομείς. Σημειωτέων ότι ο Άσαντ είναι αλαουίτης, τους οποίους οι Σιήτες του Ιράν τους θεωρούσαν αιρετικούς, αλλά για πολιτικούς σκοπούς τώρα τους αναγνώρισαν και αυτούς ως ένα κλάδο του Σιητισμού. Εν πάση περιπτώσει, αυτό είναι το ένα γεγονός που συμβαίνει, και το δεύτερο είναι οι προσπάθειες που κάνουν ο αραβικός κόσμος να γίνει ξανά δεκτός ο Άσαντ στον Αραβικό Σύνδεσμο. Τι σημαίνει αυτό? Αν γίνει στον Αραβικό Σύνδεσμο, εξομαλύνεται η σχέση με όλο τον αραβικό κόσμο. Και αυτό δεν το θέλουν οι Αμερικανοί. Για να δούμε πώς αντιδρούν. Το Υπουργείο Εξωτερικών των ΗΠΑ επιβεβαίωσε χθες Τετάρτη τη θέση της χώρας του να αρνείται να εξομαλύνει τις σχέσεις με το καθεστώς του Σύρου Προέδρου Μπασάρ Άσαντ. Ο αναπληρωτής εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, Βεντάτ Πατέλ, δήλωσε ότι οι ΗΠΑ δεν θα ομαλοποιήσουν τις σχέσεις με το καθεστώς Άσαντ, ούτε υποστηρίζουν με άλλους που εξομαλύνουν τις σχέσεις με τη Δαμασκό. Άλλες χώρες εννοεί. Άρα, άμα θέλει η Ελλάδα, ας πάει να εξομαλύνει με τη Συρία. Δεν υποστηρίζουν οι Αμερικανοί. Οπότε εμείς καθόμαστε και τα εθνικά συμφέροντα που πάνε? Τα συμφέροντα των Ελλήνων ή αυτών που λένε ότι είναι Γρεκό-Λεβαντίνοι ή Έλληνο-Ορθόδοξοι. Πού τα βάζουμε αυτά? Επειδή δεν θέλουν άλλοι, δηλαδή παρατάμε τους ανθρώπους εκεί? Δίκαιο? Εθνικά συμφέρον? Σωστό? Το έχουμε καταστήσει πολύ σαφές στους εταίρους μας, είπε ο Πατέλ σε μια ενημέρωση του Υπουργείου. Οι Ηνωμένες Πολιτείες πιστεύουν ότι η πολιτική λύση που ορίζεται στο ψήφισμα 2254 του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ είναι η μόνη βιώσιμη λύση σε αυτή τη σύγκρουση στη Συρία. Το έχω διαβάσει το ψήφισμα. Λέει να πάμε σε μια πολιτική μετάβαση, εκλογές και πιθανόν αλλαγή καθεστώτος. Να παραδώσουμε δηλαδή τη Συρία στη μουσουλμανική αδερφότητα και στην Τουρκία. Αυτό ήταν το σχέδιο. Λοιπόν, το CNN ανέφερε ότι η πλειονότητα των μελών του Αραβικού Συνδέσμου συμφώνησε να καλέσει τη Συρία να παραστεί στην επόμενη σύνοδο κορυφής που θα γίνει στην πρωτεύουσα της Σαουδικής Αραβίας, στο Ριάντ, στις 19 Μαΐου, ημέρα της γενοκτονίας, μνήμης της γενοκτονίας των Ελλήνων του Πόντου από τους Τούρκους, σύμφωνα με διπλωματική πηγή που γνωρίζει το θέμα. Η ίδια πηγή πρόσθεσε ότι τα περισσότερα μέλη του Συνδέσμου των Αραβικών χωρών συμφώνησαν να ξεκινήσει η διαδικασία αποστολής επίσημης πρόσκλησης στη Δαμασκό. Ωστόσο δεν επιβεβαίωσε εάν η Συριακή Αντιπροσωπεία στη Σύνοδο Κορυφής θα έχει επικεφαλής τον ίδιο τον Άσαντ. Το Κατάρ λέει όχι, γιατί το Κατάρ χρηματοδότησε τον πόλεμο εναντίον του Άσαντ και της Συρίας.
Η συμμετοχή του Άσαντ στη Σύνοδο Κορυφής του Αραβικού Συνδέσμου αντιπροσωπεύει τη σημαντικότερη εξέλιξη στην επανένταξή του στην περιοχή από την αναστολή της ιδιότητας μέλους της Συρίας στο Σύνδεσμο το 2011. Επίσης, ο Μπλίνκεν είπε, η Αμερική δεν έχει σχέση με τη Συρία, αλλά υπάρχει ένας δημοσιογράφος, ο Όστιν Τάις, ο οποίος είναι κρατούμενος στη Συρία εδώ και 10 χρόνια. Οι γονείς του λένε ότι πήγαν στο State Department και αυτοί είπαν ότι δεν θέλουμε καμία ανάμειξη, αλλά τώρα βλέπω ότι ο ίδιος ο Υπουργός Εξωτερικών λέει, ο Μπλίνκεν, ότι οι ΗΠΑ βρίσκονται επί του παρόντος σε επαφές με τη Συρία για την απελευθέρωση του δημοσιογράφου Όστιν Τάις, ο οποίος κρατείται στη Συρία για περισσότερο από 10 χρόνια. Λοιπόν, ο Τραμπ πάντως είχε κάνει κάποιες επαφές με τον Άσαντ, ήθελε να τελειώσει το θέμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Είναι εκλογές στην Τουρκία. Καταρχάς να πούμε το εξής. Χθες, στην επαρχία Καντίκιοι της Κωνσταντινούπολης, μια συνοικία Καντίκιοι, είναι η ελληνική Χαλκιδόνα. Βρίσκεται στην ανατολική πλευρά, δηλαδή στην ασιατική πλευρά της Κωνσταντινούπολης, ένας Κούρδος καλλιτέχνης, από αυτούς που τραγουδούν στον δρόμο, μισό λεπτό λίγο να βρω το όνομά του. Ναι. Ο Μεχμέτ Τσαϊμάζ έπαιζε στην αποβάθρα εκεί, στην άκρη της θάλασσας, δηλαδή στο Βόσπορο. Τραγουδούσε τραγούδια τουρκικά, έτσι, κανονικά δεν. Πήγε λοιπόν ένας Τούρκος εκεί, Κούρδος είναι ο τραγουδιστής του δρόμου, Κούρδος. Πάει λοιπόν ένας και του λέει, παίξε με το τραγούδι «Πεθαίνω για την Τουρκία», «Ölürüm Türkiye». Είναι ένα τραγούδι που τραγουδούν κυρίως οι γκρίζοι λύκοι. Το παιδί λέει, με συγχωρείς, εγώ δεν μπορώ να το παίξω αυτό, δεν θέλω να το παίξω. Παίξω, σου είπα, όχι δεν το παίζω, έβγαλε το μαχαίρι και τον μαχαίρωσε στην καρδιά. Έπεσε στη θάλασσα, τον βγάλαν τον άνθρωπο, τον πήγαν στο νοσοκομείο και εξέπνευσε. Τα μέσα μαζικής ενημέρωσης στην Τουρκία, σιγή, ασυρμάτω. Το αναφέρουν μόνο οι Κούρδοι. Σας το αναφέρω αυτό για να δείτε τι επικρατεί στην Τουρκία. Επίσης, την ίδια μέρα, την Παγκόσμια ημέρα της ελευθερίας της έκφρασης και του τύπου, η Τουρκία φυλάκισε άλλους 5 δημοσιογράφους. Δηλαδή μιλάμε για το σουρεαλισμό. 5 ακόμη δημοσιογράφοι στην Τουρκία μπήκαν στον ίδιο κατάλογο με δεκάδες συναδέλφους τους, καθώς πέρασαν πίσω από τα κάγκελα της φυλακής χθες Τετάρτη, ανήμερα της Παγκόσμιας ημέρας ελευθερίας του τύπου. Μετέδωσε το πρακτορείο ειδήσεων Μεσοποταμία. Μεσοποταμία είναι η περιοχή ανάμεσα στους 2 ποταμούς, τον Τίγρη και τον Εφράτη. Μεσοποταμία, τώρα ένα μεγάλο κομμάτι της Μεσοποταμίας της αρχαιότητας είναι το σημερινό Κουρδιστάν. Το δικαστήριο λέει αποφάσισε να τους βάλει φυλακή αυτούς. Την ημέρα, το αναφέρω και αυτό για να δείτε τον σουρεαλισμό. Ενώ συνεχίζονται η προεκλογική εκστρατεία, έμειναν μόνο 8 μέρες στην ουσία, ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας, ο Σουλεϊμάν Σοϊλού, ένας άνθρωπος που έχει φωτογραφηθεί με όλους τους εμπόρους απαγορευμένων ουσιών, καταλαβαίνετε τι λέω, σοκολάτας της Τουρκίας, όλους τους παρακρατικούς, όλους τους λαθρέμπορους, φωτογραφίες, αγκαλιές κτλ. Αυτός λοιπόν, μιλώντας στο Χαμπέρ Τουρκ, κατηγόρησε τις Ηνωμένες Πολιτείες ότι εμπλέκονται στις εκλογές και στην ουσία υπονόμευσε από τώρα το αποτέλεσμα των εκλογών και είπε, εάν χάσουμε και αν κερδίσουν οι άλλοι, θα πρόκειται για πραξικόπημα. Αυτό, ξέρετε, μπορεί να είναι και η θεμελιακή βάση μιας άρνησης παράδοσης εξουσίας. Γιατί σου λέει, αφού πήρατε τις εκλογές με πραξικόπημα, γιατί να σου δώσουν εξουσία. Και έβαλε σε ένα τάμπλετ, το οποίο το έδειχνε η τηλεόραση, στημένο όλο το έργο με το σκηνοθέτη, έδειχνε με μετάφραση, με υποτιτλισμό, δηλώσεις που είχε κάνει ο Biden
όταν ήταν στην αντιπολίτευση, ότι πρέπει να φύγει ο Ερντογάν, να ενώσουμε την αντιπολίτευση για να το διώξουμε και να εκδημοκρατιστεί η Τουρκία. Αυτή η αναφορά που ήταν πολιτική αναφορά. Δηλαδή άμα είχε στόχο η Αμερική να κάνει κάτι τέτοιο θα το έλεγε για να μπορεί να το επικαλείται σήμερα. Εν πάση περιπτώσει αυτό το θεωρεί ως ντοκουμέντο. Έχει προκαλέσει αυτό μεγάλο θόρυβο στην Τουρκία. Όσον αφορά τις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν έχω δει μέχρι στιγμή κάποια αντίδραση. Και τι είπε? Ο Ερντογάν απέπεμψε το σύστημα που εγκαθίδρυσαν οι Ηνωμένες Πολιτείες το 1961, εννοεί το σύστημα στις ένοπλες δυνάμεις της Τουρκίας, και υποστήριξε ότι οι ΗΠΑ θέλουν να πάρουν την εκδίκηση των 21 χρόνων διακυβέρνησης του Ερντογάν, του νυν Προέδρου. Θέλουν να πάρουν την εκδίκηση του πραξικοπήματος που δεν μπόρεσαν να κάνουν. Είπε χαρακτηριστικά, κατηγορώντας ονομαστικά τον Biden ότι υποκατέστησε τις εκλογές στη θέση του πραξικοπήματος. Δηλαδή, πάει να κάνει με τις εκλογές ό,τι δεν μπόρεσε να κάνει με το πραξικόπημα. Ήταν οι ίδιες οι ΗΠΑ που οργάνωσαν το πραξικόπημα. Υπάρχει ένα αφήγημα που σχηματίζεται έξω από εμάς, που προσπαθεί να επηρεάσει την Τουρκία και να καταλάβει την εξουσία της Τουρκίας ή έξω δια το Κιλισδάρογλου. Ποιο είναι το αφεντικό του Γκουλέν, ποιον ψηφίζει η ομάδα του Γκουλέν, ποιο είναι το αφεντικό του Εργατικού Κόμματος των Κούρδων, του ΠΚΚ? Το αφεντικό του ΠΚΚ είναι η ΗΠΑ. Ποιον ψηφίζει λοιπόν το ΠΚΚ? Ο πολιτικός βραχίωνας του ΠΚΚ είναι το ΧΑΝΤΕΠΕ, που ψηφίζει Κιλισδάρογλου. Δηλαδή, ο αστυνομικός είναι όργανο, το μπουζούκι είναι όργανο, άρα ο αστυνομικός είναι μπουζούκι. Αυτό, όπως τα λέω. Κρίμα, γιατί είναι και ελληνικής καταγωγής, είναι από ελληνικό χωριό της Τραπεζούντας ο Σοηλού, ο οποίος, ξέρετε, όπως ο κάθε γενίτσαρος, είναι χειρότερος από τον κανονικό Τούρκο. Λοιπόν, η 15η Ιουλίου ήταν η de facto απόπειρα πραξικοπήματος που έκαναν οι Δυτικοί. Η 14η Μαΐου είναι μια απόπειρα πολιτικού πραξικοπήματος. Είναι τόσο ξεκάθαρο. Η 14η Μαΐου 2023 είναι η απόπειρα πολιτικού πραξικοπήματος της Δύσης. Αυτό, εάν δεν το επικαλεστούν την επόμενη των εκλογών αν χάσουν, θα είναι μια ανοησία που είπε ένας πολιτικός. Εάν όμως το επικαλεστούν, είναι επικίνδυνο και γι' αυτό και το βάλαμε στην... Λοιπόν, τώρα, ο Κιλισδάρογλου έδωσε μια συνέντευξη στην Αυτεμπορική, στο Μιχάλη τον Ψήλο, μια καλή συνέντευξη. Έχει ωραία πράγματα, σας συνιστώ να τη δείτε είτε στην Αυτεμπορική είτε στο Ινφογνώμων. Έδωσε μια συνέντευξη και στο BBC, είπε εμείς θα στραβούμε στη Δύση και όχι στο Κρεμλίνο. Θα δώσουμε βαρύτητα στη Δύση, όχι στο Κρεμλίνο. Ποσοστά τελευταίες δημοσκοπήσεις, 48 Κιλισδάρογλου, 44 Ερντογάν. Στη Βουλή είχα πει από την αρχή, έλεγα, γιατί έτσι έλεγαν τα ποσοστά τότε, ότι δεν θα μπορεί να ελέγξει τη Βουλή, τον έλεγχο της Βουλής θα την έχουν τα 6 κόμματα. Τώρα βλέπω τις τελευταίες μέρες ότι αλλάζουν τα πράγματα, μπορεί να πιάσει και 300, το έλεγε γιατί δεν έμπαινε το ΜΧΠ. Αν περάσει το ΜΧΠ και μπει στη Βουλή, τότε μπορεί να πιάσουν και τους 300 έδρες, δεν έχουν 50%, αλλά θα επωφεληθούν από τον εκλογικό νόμο. Λοιπόν, αυτά. Πάμε λοιπόν τώρα στο άλλο θέμα. Σήμερα, όπως είπαμε, είναι 4 Μαΐου. Σαν σήμερα, το 1937, ξεκίνησε η επιχείρηση Dersim, Τούντζελι. Τούντζελι τι σημαίνει? Τούντζελι Οπερασιανού ή Τούντζελι Χαρεκέτη. Τι σημαίνει Τούντζελι? Ατσαλένα χειρ. Ατσαλένο χέρι δηλαδή. Υπάρχει ένας νομός στην κεντρική Ανατολία, κέντρο-ανατολική Ανατολία, ο οποίος λεγόταν Dersim. Σε αυτόν τον νομό κατοικούσαν αποκλειστικά Αλεβίτες, Κούρδοι, που μιλούσαν οι περισσότεροι Ζαζά. Υπήρχαν όμως και ορισμένα στοιχεία στα τοπονύμια και στη γλώσσα και στα έθιμα αρμενικά, αλλά χωρίς αρμενική εθνική συνείδηση. Πιθανότητα δηλαδή παλιά να κατοικούσαν εκεί και Αρμένοι. Και έχουν και κάποια, στο δεκαήμερο κάνουν κάποια έθιμα που μοιάζουν με τα δικά μας στον Πόντο. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν ήταν οι μόνοι. Η υπόψη είναι ότι όταν δημιουργήθηκε η τουρκική δημοκρατία το 1923,
ο Μουσταφά Κεμάλ με σιδερένιο χέρι άρχισε να επιβάλλει την εξουσία του σε όλη την Τουρκία. Το 25 είχαμε την επανάσταση του Σεϊχ Σαΐντ των Κούρδων, την οποία εξέγερση αυτή την έκαναν, πρώτα προηγήθηκε των Εστοριανών στο Χακιάρι των χριστιανών, οι Άγγλοι το κάνανε, μετά τον Σεϊχ Σαΐντ, και υποχρέωσαν, την έπνιξε στο αίμα ο Κεμάλ, και έτσι οι Άγγλοι υποχρέωσαν τον Κεμάλ να υπογράψει συμφωνία της Άγκυρας για τα σύνορα με το Ιράκ και να εγκαταλείψει τις απαιτήσεις που είχε για το Κερκούκ και τη Μοσούλη τότε. Όταν λοιπόν έπνιξε στο αίμα και αυτή την εξέγερση και έβαλε σε θέση τους Κούρδους, έμεινε μόνον αυτή η περιοχή που είναι ορεινή περιοχή, όπου οι άνθρωποι αυτοί ήταν ανυπότακτοι, χωρισμένοι σε φυλές ιεραρχικά, ήταν ανυπότακτοι απέναντι στο τουρκικό κράτος. Τότε το τουρκικό κράτος έβαλε ο ίδιος ο Μουσταφά Κεμάλ, ο οποίος τους ήθελε όλους ίδιους, κανονικός Ναζί, έβαλε έναν στρατιωτικό διοικητή εκεί και άρχισε να ξεκίνησε την μεταφορά, αναγκαστικό εκτοπισμό ορισμένων φυλών, οι πιο ανυπότακτες φυλές που είχαν όλοι όπλα και τα λοιπά, κατά παράδοση, ξεκίνησε τον αναγκαστικό εκτοπισμό να τους στέλνει να κατοικήσουν σε περιοχές όπου υπήρχε τουρκική πλειοψηφία. Για παράδειγμα στο νομό της Σεβάστιας, ένας τεράστιος νομός, και σε άλλους νομούς, γειτονικούς νομούς, όπου ήταν πιο πολλοί Τούρκοι. Έστειλε εκεί, κάποιοι έμειναν, περίπου 70.000 άνθρωποι όμως έμειναν εκεί. Και ενώ δεν υπήρχε καμία απολύτως κίνηση, στάσεις ή επεισόδια εναντίον του κράτους, ξεκίνησε σαν σήμερα η επιχείρηση Τούντζελη και σε αυτή την επιχείρηση εξοντώθηκαν 40-50.000 άνθρωποι. Χρησιμοποιήθηκαν πυροβολικό, χημικά, δηλαδή κάποιοι άνθρωποι κατέφυγαν σε σπηλιές, τους έριξαν χημικά αέρια γερμανικής προέλευσης, έτσι από τότε και χρησιμοποιήθηκε ακόμα και η πολεμική αεροπορία. Και σε αυτήν την επιχείρηση, με την πολεμική αεροπορία που έριξαν βόμβες και σκότωσαν τους ανθρώπους, συμμετείχε η θετή κόρη του Μουσταφά Κεμάλ, η Σαμπιχά Γκιοκτσέν, η οποία όμως ήταν μία Αρμενοπούλα που την υιοθέτησε 7-8 χρονών, με συνείδηση ότι είναι αρμενικής καταγωγής, όταν είχαν σκοτωθεί στη γενοκτονία οι γονείς της. Δηλαδή τους σκότωσαν τις γονείς και μετά πήραν και τα κορίτσια, τα κάνανε Τούρκους, τα αγόρια και τα κορίτσια τους κάναν Τούρκους και Τουρκάλες. Η Σαμπιχά Γκιοκτσέν λοιπόν την έκανε σύμβολο της Τουρκάλας γυναίκας και ονόμασαν έτσι και το αεροδρόμιο Σαμπιχά Γκιοκτσέν που βρίσκεται στην ανατολική πλευρά της Κωνσταντινούπολης. Εκεί λοιπόν, αφού σκότωσαν και εξόντωσαν τους ανθρώπους, έπιασαν τον Σεΐτ Ριζά, τον ηγέτη μιας φυλής εκεί, τον οποίο τον σκότωσαν με το γιο του. Έχουν απίστευτα πράγματα, υπόθηκαν από το περήφανοι άνθρωποι, τους σκότωσαν και έκτοτε, προσέξτε την βαρβαρότητα αυτού του καθεστώτος, άλλαξαν το όνομα του νομού και πώς λέτε το ονόμασαν? Τούντζελη, σιδερά χειρ, για να νιώθουν οι πολίτες αυτού του νομού ότι είναι πάνω από το κεφάλι τους η σιδερά χειρ του τουρκικού κράτους. Σαν σήμερα ξεκίνησε, θεωρείται γενοκτονία, να μην το ξεχνάμε και κυρίως να μην το ξεχνάει Μητσοτάκης, Δένδιας, Τσίπρας, Καλπαδάκης, Κατρούγκαλος, αυτοί οι οποίοι έχουν ταυτόσιμη πολιτική για αυτό το περίφημη λέξη συνεκμετάλλευση. Και η μεν και η δε, δύο κόμματα ίδια πολιτική. Περιμένετε. Πάμε στο επόμενο θέμα, πρώτο τελευταίο για να τελειώνουμε. Ο Λίβιος στρατηγός Χαλίφα Χαφτάρ βρίσκεται από την Τετάρτη στη Ρώμη και σήμερα, από χθες και σήμερα, σύμφωνα με πληροφορίες του Ιταλικού τύπου, είναι πιθανό να έχει συνάντηση με την Ιταλίδα Πρωθυπουργό Τζόρτζια Μελόνι. Χθες, όπως μεταδίδει το Ιταλικό Πρακτορείο Ειδήσεων Άνσα, ο Χαφτάρ συναντήθηκε με τον Ιταλό Υπουργό Εξωτερικών Αντώνιο Ταγιάννη. Σύμφωνα με το Άνσα,
χάρη σε πρόσφατη συμφωνία του με την κυβέρνηση της Τρίπολης, ο Χαφτάρ είναι και πάλι ένας από τους καθοριστικούς συνομιλητές στη Λιβύη, παρά το ότι το 2019 εξαπέλυσε επίθεση κατά της Τρίπολης, η οποία απέτυχε και προκάλεσε εμφύλιο πόλεμο που διήρκησε μήνες. Στις 28 Ιανουαρίου, η Ιταλίδα Πρωθυπουργός είχε επισκεφτεί την Τρίπολη μαζί με τους Υπουργούς Εξωτερικών και Εσωτερικών της κυβέρνησής της, αλλά δεν κατέστη δυνατό να μεταβεί στη Βενγκάζη για συνάντηση με τον στρατικό Χαφτάρ. Και τώρα ο Χαφτάρ είναι εκεί. Και από ό,τι ακούω, θα συναντηθεί και με άλλους υπουργούς. Να σας θυμίσω, καταρχάς να ρωτήσουμε, γιατί ο Χαφτάρ δεν έρχεται στην Ελλάδα? Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα στη Λιβύη. Το τουρκολιβικό μνημόνιο δεν είναι αυτό που καταστρέφει την Ελλάδα? Θυμηθείτε το. Το τουρκολιβικό μνημόνιο, αν δεν το ακυρώσουμε, και αυτό θα ακυρωθεί μόνο αν το αποφασίσει μια κυβέρνηση της Τρίπολης, όποιος περιμένει να το ακυρώσει η Τουρκία, να πάει να τον δει ένας γιατρός. Λοιπόν, άρα αν θέλουμε να ακυρωθεί το τουρκολιβικό μνημόνιο, γιατί δεν είναι εδώ ο Χαφτάρ να μιλήσουμε μαζί του, να δούμε τι θέλει, να τον εξυπηρετήσουμε, για να μπορούμε αύριο να πούμε ακύρωσε το μνημόνιο? Και να σας θυμίσω ότι όταν τόλμησαν να τον φέρουν, ο σημερινός σύμβουλος ασφάλειας του κυρίου Μητσοτάκη δήλωσε την αντίθεσή του στην επιλογή της κυβέρνησης. Φαίνεται κάποιοι του είπαν να το κάνει αυτό. Και στην ουσία προσπαθούσαν να τον κρύψουν, αντί να γίνει μια κανονική υποδοχή εδώ, όπως γίνεται στην Ιταλία. Τώρα, επιστολή στον ΟΗΕ με την οποία η Ελλάδα στηρίζει την Αίγυπτο και την οριοθέτηση της ΑΟΣ της έναντι της Λιβύης, και συγχρόνως επαναλαμβάνει ότι κάθε οριοθέτηση που προκύπτει από το τουρκολιβικό μνημόνιο θεωρείται άκυρη, που δεν παράγει νομικά αποτελέσματα, δημοσιεύθηκε ως επίσημο έγγραφο του ΟΗΕ στις 24 Απριλίου. Στείλαμε επιστολή, ο μόνιμος αντιπρόσωπος της Ελλάδας εκεί. Η Αθήνα επέλεξε να παρέμβει στη διαμάχη της Αιγύπτου με τη Λιβύη, καθώς η προσωρινή κυβέρνηση της Τρίπολης με την επιστολή της 13ης Φεβρουαρίου, προκειμένου να αντικρούσει και να εναντιωθεί στη μονομερή οριοθέτηση της ΑΟΣ Αιγύπτου Λιβύης, την οποία ανακοίνωσε ο πρόεδρος Σίση, επικαλείται η Λιβύη, προσέξτε, το τουρκολιβικό μνημόνιο και κατέθεσε μάλιστα χάρτη της Λιβικής ΑΟΣ, ο οποίος έχει χαραχθεί βάση του τουρκολιβικού μνημονίου. Και εμείς δεν φέρουμε το Χαφτάρ εδώ. Στην ίδια επιστολή, εκτός του χάρτη, η Τρίπολη έχει καταθέσει και συντεταγμένες βασισμένες στο τουρκολιβικό, αλλά και στην μονομερώς ανακηρυχθήσα αλλιευτική ζώνη της Λιβύης, που παραβιάζουν το δίκαιο της θάλασσας και οι κυριαρχικά δικαιώματα της Ελλάδας. Δηλαδή, δεν μας εξευτελίζουν μόνο χώρες που υπάρχουν και είναι ισχυρές, μας εξευτελίζει και η Λιβύη και η Αλβανία και δεν ξέρω ποιος άλλος. Έτσι, μιλάμε για εξευτελισμό. Καλά, για τα Σκόπια δεν συζητάμε, αυτοεξευτελιστήκαμε εκεί. Στην επιστολή του Έλληνα μόνιμα αντιπροσώπου κ. Σέκερη, επισημαίνεται ότι το τουρκολιβικό μνημόνιο παραβιάζει τα δικαιώματα της Ελλάδας, μη αναγνωρίζοντας το δικαίωμα των νησιών σε θαλάσσιες ζώνες. Δεν έχει επικυρωθεί από τη Λιβική Βουλή και συνεπώς η οποιαδήποτε επίκληση ανατολικών συνόρων της Λιβικής ΑΟΣ είναι άκυρη. Ενισχύουμε τώρα την Αίγυπτο. Η Αθήνα μάλιστα προειδοποιεί ότι τέτοιες κινήσεις όπως αυτή της Λιβύης συνιστούν απειλή για την ειρήνη και τη σταθερότητα στην περιοχή. Ποια ειρήνη? Γιατί δηλαδή, τι έχετε απειλήσει εσείς ποτέ τη Λιβύη για να απειλείτε η ειρήνη? Έχει ενδιαφέρον πάντως ότι ενώ η Ελλάδα επέλεξε να απαντήσει σε αυτήν την επιστολή της Λιβύης, της 13 Φεβρουαρίου δηλαδή, ακόμα δεν έχει στείλει απάντηση στην κοινή επιστολή Λιβύης-Τουρκίας που έστειλαν στον ΟΗΕ από τις 9 Δεκεμβρίου, που αποτελούσε συντονισμένη ευθεία παρέμβαση υπονόμευσης των ελληνικών συμφερόντων, πιθανότητα στο πλαίσιο της προσπάθειας συντήρησης του θετικού κλίματος. Εμείς δεν απαντάμε σε εκείνη για να μην στεναχωρηθεί η Τουρκία. Εντάξει, δεν απαντάμε, ούτε σε αυτή κάνουμε αναφορά στην Τουρκία που στείλαμε. Δηλαδή, στην ουσία όλα αυτά σημαίνουν αποδοχή. Για να μην στεναχωρηθεί η Τουρκία, ξεχνάμε τις παράνομες διεκδικήσεις που έχει κάνει σε βάρος της Ελλάδας. Για να ξέρουμε λοιπόν τι μας γίνεται. Τώρα, τελειώνουμε. Ο Ακάρ. Λοιπόν, αναφέρθηκε ο κύριος Ακάρ σε ομιλία του στην επέκταση του μορατόριου στο Αιγαίο κτλ. Ακούστε τι είπε. Τώρα βέβαια οι εκλογές έχουν
σίγουρα επιρροή. Ωστόσο, συνεχίζουμε τις συνομιλίες μας με τον Υπουργό Άμυνας της αξιότιμης ομολόγου μας Ελλάδας. Εκεί έγινε ένα σιδηροδρομικό δυστύχημα, τους είπαμε, λυπηθήκαμε, αυτοί ήρθαν σε εμάς, ήρθε ο Παναγιτόπουλος στο Χατά κτλ. Είχαμε την ευκαιρία να συζητήσουμε και άλλα θέματα μεταξύ μας. Επιθυμία μας, όπως λέγαμε πάντα, είναι ο πλούτος του Αιγαίου να αποτελέσει πόρο και για τις δύο πλευρές. Οι κάτοικοι εκατέρωθεν, τι εκατέρωθεν, πού υπάρχουν εκατέρωθεν? Υπάρχουν οι Έλληνες που κατοικούν στην Ελλάδα, μέρο της οποίας είναι το Αιγαίο και η Τουρκία. Ποια εκατέρωθεν? Οι κάτοικοι εκατέρωθεν να υποφελούνται από τον πλούτο του Αιγαίου με δίκαιο τρόπο. Ποιος είναι ο δίκαιος τρόπος? Οριοθετείς ό,τι σου ανήκει, ό,τι μου ανήκει. Να συνεχίσουμε επίσης τη συνεργασία μας σε άλλους τομείς, ιδιαίτερα στον τουρισμό. Σωστό αυτό, κανένα πρόβλημα. Έχουμε ένα μορατόριο με το πρωτόκολλο Παππούλια Γυρμάς το 88. Τότε έλεγε μεταξύ 15 Ιουνίου 15 Σεπτεμβρίου να μην κάνουμε ασκήσεις. Τώρα λέει να πάρουμε μήνα πριν, 15 Μαΐου, 15 Οκτωβρίου. Ας το δεχτούμε και αυτό για τον τουρισμό. Λοιπόν, όπως λέμε πάντα, δεν θα επιτρέψουμε να παραβιαστούν τα δικαιώματά μας και τα δικαιώματα των Κυπρίων αδελφών μας, ειδικά στην Κύπρο. Δεν θα επιτρέψουμε. Δηλαδή αυτό δεν είναι απειλή? Δίκαια να μοιραστούμε, αλλά δεν θα επιτρέψουμε να παραβιαστούν τα δικαιώματα. Άρα τι θα κάνεις? Απειλή. Παράλληλα, δεν θα επιτρέψουμε κανένα τετελεσμένο γεγονός. Προσέξτε, τετελεσμένο γεγονός είναι το εξής. Όταν εγώ θέλω να κάνω τα 12 μίλια, δεν είμαι υποχρεωμένος από κανέναν να πάρω ούτε άδεια, ούτε να διαβολευτώ με κανέναν. Αυτό δεν θεωρείται τετελεσμένο. Τετελεσμένο θεωρείται ένα θέμα για το οποίο πρέπει να συζητήσουμε μαζί, οριοθέτηση δηλαδή, ΑΟΣ. Και άμα πάω την κάνω μονομερός, αυτό είναι τετελεσμένο. Η επέκταση των χωρικών υδάτων δεν είναι τετελεσμένο. Το έκαναν έτσι να φαίνεται για να ψαρώνουν οι δικοί μας. Πάμε τώρα. Επομένως, οι δηλώσεις μας δεν πρέπει να εκλαμβάνονται ως απειλή, που δεν θα επιτρέψουμε τετελεσμένο και δεν θα επιτρέψουμε να παραβιαστούν τα δικαιώματά μας. Αυτό δεν είναι απειλή. Όπως δεν είναι αδυναμία να λέμε ας κάτσουμε να μιλήσουμε. Αυτό πρέπει να γίνει καλά κατανοητό. Ας μιλήσουμε ως δύο πολιτισμένες χώρες και ας λύσουμε το πρόβλημα μαζί. Δύο πολιτισμένες χώρες, από τις οποίες η μία έχει κάνει απειλή πολέμου στην άλλη για να μην κάνει χρήση ενός νομίμου δικαιώματός της. Και είμαστε και πολιτισμένες χώρες. Και κάναν και γενοκτονία εις βάρος μας. Μιλάει μετά για τα μέτρα οικοδόμησης, εμπιστοσύνης και λέει ότι πηγαίνω ερχόμαστε. Δεν ξέρω τι συμφώνησαν. Λέει κάτι περίεργα. Εν πάση περιπτώσει, να μοιράσουμε τον πλούτο του Αιγαίου. Είδα ο κύριος Τσίπρας έκανε δήλωση και είπε τώρα, χθες, και είπε ναι, πρώτα να οριοθετήσουμε και μετά να κάνουμε συνεκμετάλλευση. Του έχουν εξηγήσει τι είναι συνεκμετάλλευση? Άμα οριοθετήσουμε, ό,τι είναι από εκεί μεριά είναι δικό του, ό,τι είναι από εδώ μεριά δικό μας. Τι συνεκμετάλλευση να κάνουμε? Αν πρόκειται για κοίτασμα που είναι πάνω στη γραμμή οριοθέτησης, εκεί θα γίνει συνεκμετάλλευση. Να το λες όμως, γιατί άμα δεν το λες, ο Τούρκος άλλα καταλαβαίνει. Μιλάει να μοιράσουμε δίκαια τον πλούτο του Αιγαίου, έτσι. Λοιπόν, αυτά. Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε.